Μια διαφήμιση ήθελα να κάνω. Τι διαφήμιση? Για ένα καμπαρέ στον Πειραιά. Καμπαρέ στον Πειραιά, πάνε ναύτες πολύ. Δεν ακούω. Έχει ναύτες πολλού, μαζεύει ναυτικό μέσα. Σκάνε μύτη με τη φρεγάτα. Ρε Μίτσο, θυμιατό πέσαμε ρε. Πώς? Σε θυμιατό είσαι τι είσαι εσύ. Θυμιατό. Πανιστήρι. Ξαπτέρυγο. Μίτσο, πάνω σε θυμιατό πέσαμε. Μπορεί να μου δώσει κανένα να μιλήσει σοβαρά. Ο Μίτσος ποιος είναι, ο ναύτης? Μαλάκα, μπορεί να μου δώσει κανένα να μιλήσει σοβαρά. Τι γνώμη έχετε για τον Τζαρούχη? Να σου πω, με ξέρει εμένα και μου κάνει πλάκα. Ποιος είσαι, ο Τάκης ο Μενεξές? Ξέρει ότι άμα θα έρθω εγώ από εκεί. Για πες. Και σε ευρώ. Ναι. Θα σου γεμίσω τον κόλλο λιπηδιές, το ξέρεις. Λεπιδιές. Ναι. Καλέ καμπαρετζή, ήρεμα, έτσι κάνεις και στα κορίτσια. Γι' αυτό δεν πατάει ναύτης, να ξέρεις. Θα μου δώσει κάποια συνεθρό, ρε. Τις έχεις όλες τρύπιες. Ρε, μπορεί να μου δώσει κάποια συνεθρό. Ωραίος τρόπος, καμπαρετζής άνθρωπος και μιλάτε έτσι. Δηλαδή ο πανεπιστημιακός πώς πρέπει να μιλάει? Ρε, πάνω σε θυμιατό πέσαμε, ρε γάμο. Θα μου δώσει κάποια συνεθρό. Μισό λεπτό, να κάνω μια ερώτηση. Τα κορίτσια δηλαδή εκεί στο καμπαρέ κάνουν κονσομασιόν και τέτοια? Ρε, θυμιατό δεν είναι για σένα αυτά. Δηλαδή πετάνε στήθια έξω? Για σένα δεν είναι αυτά, ρε, θυμιατό. Εσύ είσαι και το λιβανιστήρι, τι να κάνεις. Καλά τώρα, εντάξει, αλλά επειδή και εμένα λίγο με γοητεύει το επάγγελμα, να πω την αλήθεια μου. Δεν ξέρω βέβαια τι κίνηση υπάρχει στον Πειραιά, αλλά τι διάλο έχει τουρισμό. Θα με πάρετε? Άμα με γνωρίσει, θα σου φύγουν τα ούρα. Άμα δεις εμένα να δεις. Λοιπόν, κάνω χορευτικό πολύ καλό και στο τραπέζι. Ρε, και γάμισε, θα μου δώσει κάποιο συνεθρό. Την πάω την κολόνα σε 1 λεπτό 3 φορές πάνω κάτω. Μαλάκα, θα μου δώσει κάποιο συνεθρό. Και χωρίς δεκάπατο και με δεκάπατο. Να ξέρεις. Ρε, Μίτσο, πάνω σε θυμιατό πέσαμε, ρε. Το θυμιατό τι είναι, που βάζουμε το καρβουνάκι? Άντε και γάμισε το σπίτι σου, γάμο άρχιτη. Πάντως τέτοια γλώσσα από καμπαρετζή δεν την περίμενα.